Όταν θέλω κάτι πάρα πολύ, τίποτα δεν με σταματά. Survivor, έρχομαι. Αν ο Πάνος ψήφιζε την Ελένη ή την Ελισάβετ, ο Πάνος την επόμενη μέρα θα ήταν το καλύτερο παιδί της παραλίας. Ούτως ή άλλως η Σεσίλια ήταν μια τύχη, δεν ήταν ότι είμαι καλός παίκτης. Δεν είμαι καλός παίκτης και το ξέρω. Και είναι GG μια χαρά όλα. Αλλά όμως δεν μ' αρέσει η ψευτιά και η πονηριά και ότι ο Πάνος είναι ο βλάκας και ο πονηρός και ο στρατηγικός. Ρε παιδιά, συγγνώμη, δεν ξέρω να μιλάω. Αυτός να κερδίσει Survivor να είναι νέο παιδί, εγώ είμαι μεγάλος, έχω κάνει τη ζωή μου, δεν με ενδιαφέρει. Να είναι νέο παιδί με όνειρα, να πάρει τα λεφτά και να δημιουργήσει πράγματα. Τσάνγκ μίλα όμως, μίλα όλα όμως αν θες Τσάνγκ. Εμείς δεν το ξέραμε αυτό όμως. Αυτό δεν το ξέραμε όμως. 5 φωνές. Οι 5 φωνές στις 11 είναι πολλές. Μόλις ολοκληρώσει θα σου απαντήσω.